Ψήφι, με φωνάζουν να βάλω μπρος. Φοβάμαι. Φοβάμαι, δεν έρχομαι. Έκατσες λίγο αλλά έκλαψες. Δώσ' το. Όχι, κάτσε να πάει στην κατηφόρα. Μια καλή να μπει. Δώσ' το. Δες τι έκανε. Μόνο ρότορας. Θα πάει βενζίνη. Πνίγεται, έχει πνιγεί. Παίρνει μπρος και δουλεύει. Έλα κουμπάρε, έλα. Max Speeding Roads, αναρτήσεις για το Supra MK4. Μου ήρθανε οι ρυθμιζόμενες για ύψος και σκληρότητα, το οποίο σημαίνει ότι μου περισσεύουν μια τετράδα χρυσές από MK4, τις οποίες θα τις κάνω giveaway. Απλά αυτό που δεν ξέρω είναι, επειδή δύσκολο αυτό που θα τις πάρει θα τις βάλει σε MK4, ας πούμε. Δεν έχουν, 3 είναι στην Ελλάδα όλα καλά. Θέλω να μου γράψετε από κάτω τη γνώμη σας, να τις κάνω giveaway μία ξεχωριστά, δηλαδή 4 giveaway. Είναι όμορφες χρυσές καινούριες τσιλιαδούρα, θα βάλω και υπογραφές πάνω και εγώ και ο Τρακατέλης. Και όποιος θέλει και όποιος κερδίσει θα τη στείλω με δικά μου έξοδο. 4 χρυσές είναι. Άμα είναι στο Τρακατέλη πάνω εκεί, νομίζω πάω να σας δείξω κιόλας. Απλά πείτε μου τη γνώμη σας. Θα τις στείλω όλες σε ένα, να κερδίσει δηλαδή ένας και να του στείλω και τις 4 ή να τις μοιράσω έτσι για να μηνυστικό, ας πούμε. 4 αναρτήσεις από Supra χρυσές. Αυτό. Να δω πώς θα πάρω αυτά. Έφερα και το εργαλείο να μετρήσουμε τη συμπίεση. Δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει, αλλά δεν πειράζει. Με το δάχτυλο πάλι. Έτσι. Πώς θα μετρήσεις? Έλα να βοηθήσεις λίγο ρε, γιατί κράτεσαι, να κουβαλήσω μόνο τον Τρακατέλη. Το χάλασε όλο. Μα το φώναξε. Ναι, αλλά είπε ο Σεωσίρης θα το φτιάξει όλα. Θα φτιάξει. Περάστε κύριε. Έλα χοντρή, άντε. Έχω φέρει ρυθμιζόμενες αναρτήσεις για το MK4. Και σε ύψος και σε βάθος. Μέσα στο Supra το έξω είναι όλα τα πράγματα από το παλιές αρτήσεις και αυτά που βγάλαμε το παλιό. Στο μπλε. Εκείνο περπατάει. Το βάλεις αναρτήσεις. Έβγαλες τα πετάλια. Όλα. Όχι, τα πετάλια τα πάρουμε μετά. Πάρτε και να το πάρω. Να φωνάξω να το πάρουν. Πάρε μία. Πάρε δύο. Το όλες ηγήσεις αυτό. Μπροστά έχει. Παίρνω τις άλλες δύο εγώ. Άντε πάρε και αυτές. Δεν τις βλέπω δυνατό. Αυτές είναι ρυθμιζόμενες και σε ύψος και σε σκληρότητα. Ενώ οι άλλες χρυσές που μας έχουν δώσει είναι μόνο σε ύψος. Αυτό είναι γιατί για το καπό μου. Όχι, για το Πάω να πάρει σίγουρα. Το κάμερα μας πρέπει να φύγει. Άντε φιλιά. Τελικά δεν είναι ο θορυβόδης ο Νίκος. Ο θορυβόδης είναι όποιος είναι στην πρώτη πλάστικα. Η ράμπα. Η ράμπα αυτή. Ναι. Ξηρίστηκες. Σύφη, ξηρίστηκες. Εδώ δείτε, εδώ, μέσα στο τέτοιο που βάζουν και στάχτη για να βουλώσουν οι τρύπες. Αν είναι το Αλέξη δεν με πειράζει. Δικαιούται να κάνει μέχρι και πίπες εδώ πάνω. Και πουρο και ό,τι θέλει. Α, εσένα σε κράξω. Κράξε, ρε. Βαριέμαι τώρα. Δεν είναι η ώρα. Πολύ έξυπνο αυτό που κάνα. Βάψαμε από την άλλη μεριά. Εντάξει, θα τη διορθώσουμε ευκολάκι. Άστο, δεν χρειάζεται τίποτα.
Και το δυναμό θα το βγάλω, είναι εύκολο, το βγάζω για πλάκα το δυναμό, το έχω βγάλει 4 φορές. Για να το βάψω, αλλά για να το βάψω το δυναμό δεν το πιάνεις και απλά βάφεις, γιατί πάει εδώ πάνω στα ποινία και κάνει σπίδες και μαλακίες. Εγώ τη δυναμό να καίγονται έτσι. Πρέπει να το βγάλω, να το ανοίξω από εδώ και να το βάψω καπάκι ξεχωριστά. Το κάνω σε άλλη στιγμή. Εδώ δες. Δαβίδο που είναι δικά μου, Ακόμα δεν έφυγε αυτή. Κουμπάρε τι λέει. Σημείωσέ το τι λέω, γράψε με αύριο. Μιστάζω λίγο, να ξέρεις. Μιστάζεις, φαίνεσαι. 4 ώρες. Γιατί έπαιζες. Horizon. Xbox, φίλε, full. Ποιο Όχι, δεν παιχνίδι? έπαιζα Forza. Δεν παίζω Horizon, εγώ παίζω το κανονικό το Forza. Είναι πολύ ρεαλιστικό το κανονικό, το άλλο είναι πολύ... Arcade. Στρίβεις με 800. Α, ναι. Εγώ είμαι realist. Εσύ είσαι ρεαλιστής. Όχι, ρεαλιστικά το έχεις τα εργαλεία σου εδώ, δεν χρειάζεσαι. Εσύ θες κάτι αλήθεια. φανταστικό να. Είναι άλλη αλήθεια. Καλημέρα στη διοίκηση. Στη διοίκηση. Στα logistics. Κάνουμε ένα βίντεο θέλω. Ό,τι θες, και ένα και δύο. Χρόνια πολλά σε ένα παλικάρι μέσα στην κόμενά του μήνυμα. Πώς τα λες έτσι, γκόμενα, την κοπέλα του. Συγγνώμη, κουπέλα του μέσα στο μήνυμα. Να του στείλουμε χρόνια πολλά γιατί μας βλέπει στο κανάλι και θα μου κάνει έκπληξη. Αλλά μην το βάλεις τώρα γιατί θα το δει και θα δω την έκπληξη. Δεν θα το βάλω τώρα, πότε θα το βάλω, πότε είναι. Κάνουμε βίντεο στο κινητό μου και θα του στείλουμε στην κοπέλα. Α, οκ. Αυτό πότε θα γενεθλιά του. Εντάξει, ναι, το κόψω εδώ. Γαμήθηκες τώρα. Όχι, δεν ξέρει ποιος είναι. Ξέρει ποιος είναι, είπες το όνομά του. Ποιος μπορεί να έχει γενέθλια. 70.000 κόσμο είναι, αλλά στατιστικά 50-60 έχουν γενέθλια. Αυτό πώς μας το χάλασε όλο. Φίλε, δεν μας χάλασε αυτό. Τον αισθητήρα χάλασε. Ναι. Ο οποίος όμως, σαν τσακάλι που είμαι εγώ, σαν τσακάλοφ που είμαι εγώ. Άνοιξε το εξηγηστή. Το κουμπάρο. Όχι ο κουμπάρος, ο Ράμπο. Λοιπόν. Το άλλο με το τέτοιο που βάλανε με το σαπούλι και το Ράμπο δεν πέθανε. Ναι, κι εγώ. Κι εγώ. Το ξεγύμνωσα γιατί είχε μόνο να μην φαίνεται. Και είναι ένας απλός σένσορας 200 PSI με αντάπτορο μπροστά. Δηλαδή πρέπει να βγάλω αυτό εδώ, το βάλω σε έναν άλλο. Παρήγγειλα τώρα. Τέτοιο έχω εγώ Ναι, στο το χώρο για να ξέρω, μην αυτό με τράει. είπε. Το δικό σου θα το δοκιμάσω, αλλά 200. Τι λέτε ρε που θα βγάλω το Ότι θα βάλουμε αυτό να μέσα, να δούμε αν λειτουργεί αυτός ρε. καριόλια. Να δούμε αν λειτουργεί αυτός. Θες να βγάλω την πεκέρα μου πάνω, ίδιο είναι με την πεκέρα μου. Ολόιδιο. Και εγώ έχω άλλους δύο, αλλά δεν ξέρω αν είναι 200 η δική μου. Και τι θα κάνω, ρισκάρω με το δικό μου. Όχι, θα βάλουμε αυτό. Δεν είναι ανάγκη για λάδια, μπορεί να είναι για νερό ή οτιδήποτε. Την θα κάνουμε και θα φυσήξουμε από εδώ. Και αυτό, εντάξει. Καταλαβαίνεις. Αυτό δεν στέλνει σε μένα πάντως. Αυτό εδώ δεν στέλνει. Αλλά δεν ξέρω αυτό. Ενώ λειτουργεί αυτό, δεν ξέρω. Ο σένσορας δεν στέλνει. Θα δούμε. Ναι, το ξεγείωσα και είναι ένας κλασικός, απλά έχει αντάπτορα. Γιατί αυτό είναι μικρός και εδώ βγάζει είναι το μπουζί του. Είναι Delphi αυτό όντως. Η κλασική Delphi μπρίζα. Εδώ την είχα ανοίξει εγώ για να δω αν έχει continuity από εδώ. Έτσι να γυμνώ, αυτό είναι το ένα καλώδιο. Εντάξει, και τα άλλα δύο τα έχουν. Και έχει κόλληση εδώ. Γιατί αυτό είναι μάλλον αυτοί βγάζουν σε αυτό και μετά για να βάλουν τη Delphi τον τέτοιο με τον αντάπτορα κάνουν εδώ τις κολλήσεις. Delphi, πώς λέγεται, εντάξει. Αν το βάλω μπαταρία, ανάβει αυτό. Απλά δεν δέχεται παλμούς. Σύφη, με φωνάζουν να βάλω μπρος. Φοβάμαι. Φοβάμαι, δεν έρχομαι. Έκατσες λίγο αλλά έκλαψες. Δεν ξέρω. Εσείς θα πρέπει να με πείτε αν θα πάρει ή όχι. Αλάκα, τι λες τώρα. Καινούριο. Χύσε και λίγο έξω. Είσαι και λίγο έξω. Λίγο δεν πειράζει, το γούρι με το μάτι. Δεν χύνει μέσα, φοβάται μην γίνει μπαμπάς, είναι μικρός ακόμα. Καταρχάς θα γυρίσω το κλειδί να δούμε αν θα ανεβάσει πίεση βενζίνης, να είναι καλά από εκεί. Γιατί να μην το ανεβάσει. Δείτε τι ωραία που έχει γίνει, δείτε εκεί μέσα. Μπλε, κόκκινα. Ό,τι θέλετε έχουμε. Θα μου κάνεις τιμή να κρατάς το κινητό, Δαμιζάρου. Ναι, φυσικά. Πώς σε τραβάω έτσι. Τραβάει. Ήδη τραβάει, γύρω τον άπλο. Το έχει γυρίσει 3 φορές. Ναι, ρε μαλάκα. Έχει γαμίσει το πλάνο τόση ώρα. Έτοιμοι. 11 δευτερόλεπτα τραβάει, σιγά. Να βάλω πίσω το. Πώς λένε οι Ιαπωνέζοι. Όλοι μπρος. Το λένε για Ιαπωνέζα, κάτσε. Κάτσε, τσεκ. Πρέπει να κατέβεις στο υπόγειο να ανοίξει το γενικό. Έτσι. Γυρνάω διακόπτη. Δες την πίεση στη βενζίνη. Μόνο άνοιξε. Ανέβηκε. Φουλ, 3. Θα φέρεις, 3 κάτι. Κλείσει, άνοιξε πάλι. Γεια σας. Εντάξει. Μετά πέφτει μόνο. Άλλη μία κάτω. Να πάει βενζίνη.
Θα αρχίσει να πάρει γιατί έχει μέσα βαζελίνη πολύ. Θα βγάλει μάνια. Βαζελίνη. Πολύ πράγμα είναι να το βάλουμε. Άμα είναι να μας προσβάλλεις, φίλε. Άμα είναι να βάλουμε πιο Πάτα ρε, τι κοιτάς. Δεν ξέρω που Παράμε, άντε. Έχω βάλει 3-4 μοντέρ και δικά μου 5 μοντέρ κι αλλωνών μετά από rebuild. Τόσο γρήγορα δεν έχει πάρει κανένα γιατί μέσα έχουν βαζελίνες, έχουν μαλακίες. Και ό,τι και να βάζουμε και εμείς τα μπούκωνε τα... Το λαμπάκι έζησε. Το λαμπάκι. Μύρισε βαλβολίνες και λάδια μέσα, ωραία. Αυτά μ' αρέσουνε! Αλέξη, πάχινες λίγο. Έγκυος είμαι. Δες όμως, δες. Δεν έχει. Τι ο Αλέξη. Έχει λαδιού, θες να δεις. Πίεσε. Έχει τέτοιο. Ωπ, εξαφανίστηκε. Το μάτιασε. Ναι, βάλτε τώρα, μην το κάνετε έτσι. Βάλτε να δουλέψει 5 λεπτά. Πίεση να κλέψουν κόμμα. Έχει πίεση. Νομίζω ότι κόψαμε τον σένσορα. Το μαμά οργανάκι. Είναι έξω που βγάλαμε. Αλλά έχω δεύτερο σένσορ μετράει πίεση, το DEF. Ναι, εκείνο Το μετράει. βγάλουμε έξω να μετρήσουμε. Εδώ τώρα δεν προλάβαμε. Εδώ, Άλεξ, αυτό θα σας το ρωτήσω 5 μέρες τώρα. Μη φοβάσαι. Τα καναρίνια στα ορυχεία. Πρώτα φεύγουνε. Ήδη ζαλίστηκε έτσι πήγε. Το καναρίνι έτσι πηγαίνει. Μαλάκα, δεν ξέρω και λαεδά, η Μπετόβεν πέμπτη θα σου τραγουδήσει. Θα σου τραγουδήσει, πώς το λένε, Κάρμινα Μπουράνα. Το πουλί. Το πουλί. Εμείς τι βάζεις, θα μπει η μπάρα. Βασικά δεν μπορώ να μπάρα γιατί εδώ τι παίχτηκε. Το ράμπο, τόσο δυναμή, τράβηξε την πίδα με το χέρι και το κάνει τρυπά. Ρε κουμπάρε, Ράμπο, ξέρω ότι είσαι χειροδύναμος. Νίκο, μαζί με την μπάρα. Ναι, αλλά δεν μπορώ να την βάλω την μπάρα τώρα λογικά γιατί Βγάλτε έξω να δούμε τώρα. μας τρυπήσατε εκεί πέρα. Παιδιά, το βγάλουμε μία ταμάξια. Θα το βγάλουμε, ναι. Και μετά το κάνουμε... Τι έγινε εκεί, το τράβηξε με το χέρι και έβγαλε όλο το ξύλο σε όλο το firegall. Τι βίδα, Είπα, τόσο δυνατός είσαι. Όχι, μα έτσι ήταν αυτό. Εγώ το ξύλωσα μαλάκες. Όταν έβγαλε τη βίδα, είχε το κομμάτι του σιδέρου πάνω. Έτσι όπως το βλέπεις, έτσι ήταν. Δεν είχε το σίδερο πάνω στη βίδα. Όταν έβγαλε την μπάρα. Σκέφτομαι πως από το ζόρι η μπάρα το ξύλωσε. Μαλάκα είδες πώς τρύπες εκεί. Μαλάκα εδώ είχε. Πληροβόλησαν μη 16. Εδώ δίπλα έπιανε η μπάρα εκεί πάνω. Δεν είχε βίδα. Δεν έπιανες εκεί. Αλήθεια τώρα. Από το ζόρι. Εντάξει, το πάω στον κανένα να μου το βάλει σίδερο, δεν είναι τίποτα. Αλλά... Ναι, το βάλουμε έτσι. Πάλι ένα σούμπρα μπαίνει μπροστά μου. Πόπο του μάχη. Κι όμως πήραμε μπρος και ήταν και ανώδυνο. Καλή φάση. Ένα μιζάρισμα 5 δευτερολέπτα, δεν στέγει το μαγαζί. Σε αυτό. Α, ελπές, δεν το είδες. Μιζάραμε. Όταν σου λέω πήρε, πριν γυρίσει το κλειδί πήρε. Δεν έχει ξαναπάρει έτσι. Μετά από rebuild τα Max δεν έχει ξαναπάρει έτσι, δεν το έχω δει. Βέβαια τώρα το πνίξαμε σίγουρα, εντάξει. Γιατί πάνω στο σχήμα. Το βάλαμε μια φορά και μετά πήγαμε του μάτι, το σβήσαμε. Θα σκάσει να ηρεμήσει λίγο. Ναι, το βγάλουμε έξω να δουλέψει. Βλέπει. Άστο γιατί αυτό είναι κατατρεγμένο. Πρέπει να φέρουμε τα πέτρα. Όχι, θα βγει, άμα τα βγάζει. Τα πέτρα είναι για να μην σπάσει τα δεξιά αριστερά. Έλα, τρώγεσαι να οδηγήσεις FD, το ξέρω. Πρώτη φορά που με λέει να μπω εγώ. Τις άλλες φορές του λέω πες πάρεις το αμάξι, το Supra και αυτά, πάρ' το εσύ, βαριέμαι. Τώρα στο FD... Πνίγει και πάτα τον γκάζ πατημένο να σταματήσει να ψεκάζει βενζίνη. Έχει πνιγεί.
Εντάξει, το πνίξαμε λίγο, δεν πειράζει. Ξεκίναμε τέρμα γκάζι ήδη. Ναι, για να μην πεις να κάνει full cut. Και γύρνα. Θα πάρει ρε. Πνίγηκε τώρα. Τι σκάτα. Το κάνω, ο ρότορος έσκασε να τον κάνεις 2-3 φορές, μπουκώνει. Τώρα εμείς το... Νίκα τα μπουζί τώρα. Πατάω τέρμα γκάζι. Άστο. Πάρ' το τώρα χωρίς γκάζι. Στέγνωση, θα πέταξε όλα έξω. Άστο, ναι. Βάλε το, ναι. Πάει η μπαταρία τώρα. Έπεσε 8 volt η μπαταρία. Booster, starter, αυτό του... Όχι, με το ρεύμα που είναι, όχι το booster. Θα το σμπρώξουμε, να βγει έξω. Ναι, έλα το σμπρώξουμε. Κάτσε εσύ. Δεν, Βαγκίτης να το βάλει μπρος δεν έχει. Τραβάει ήδη. Βαγκίτης να βάλει μπρος δεν είναι. Δεν δέχεται. Εντάξει. Περίμενε. Το booster shift. Θέλω να δω. Τι είναι αυτά. Πάτα, το έχω στο chart, πάτα. Τώρα ρε. Δώστε. Volt είναι, δεν πρόκειται να πάρει. Βάλε το booster του τέτοιου. A few inches later. Πάμε. Ναι, όχι τα φανάρια. Από κάτω. Πάμε. Δώσ' το. Όχι, κάτσε να πάει στην κατηφόρα. Μια καλή να μπει. Δώσ' το! Δες τι έκανε. Μόνο ρότορας! Θα πεθάνουν όλα τα πουλιά! Σαν Bridgeport κάνει μαλάκα! Μαλάκα Bridgeport! Ναι, πίεση δηλαδή που έχεις, να σου γάμισω. Έλα ρε φίλε, τι έσβησες τώρα. Πρέπει να κρατήσεις ψηλά. Πίεση δηλαδή έχω pressure εκεί δεν είναι. Αλλά πρέπει να έχει κοπεί ο sensor, δεν ξέρω ποιος sensor. Εδώ. Δεν έδειχνε. Δεν triple A, όντο, clock, Όχι, water. δεν. Γιατί έσβησε να μην Όχι. γάμισω. Περίμενε. Πεθάνατε, Α, να το. Oil P. Με τέρμα. Με τραβακάζει, πάτω το τέρμα να στεγνώσει λίγο. Έχει πνιγεί. Και θα μόλις πάρει, άστο. Πάρε το πούμε. Πάτα γκάζι, πάτα γκάζι. Ρε πούς. Τόσο πολύ ρε μαλάκα. Ναι, έχει πνιγεί ρε μα, έβγαζε από πίσω. Πατημένο γκάζι. Ναι, άστο τώρα. Θα πάει βενζίνη. Πνίγεται, έχει πνιγεί. Παίρνει μπρος και δουλεύει. Έλα κουμπάρε, έλα. Πάρε τζούρα ρε καλή. Θα δουλεύεις όλη μέρα μετά. Πίεση πόσο? 4. Εντάξει, μια χαρά είμαστε. Κράτα εκεί yes. Σταθερά κράτα, σταθερά στις 2, 3. Τι κάνει έτσι μπροστά? Δεν τώρα έχει ένα λάδια στο τιμόνι. Γι' αυτό ήθελα να... Λάδια στο τιμόνι δεν βάλατε? Θέλει κι άλλα, Μήπως το παίξει λίγο λέει? θέλει πλήρωμα. Κάνει όψε, ναι. Μαλάκα σαν Bridgeport. Δεν είναι Bridgeport. Street μεγάλο είναι. Το παραμεγαλώσαμε μάλλον. Έτσι είναι οι ρότερες, σε παιδεύουν αλλά αξίζει. Εντάξει, καλά είναι. Το θέμα είναι να πηγαίνει. Πήγαινε ήδη ρε μαλάκα. 500 άλογα δεν πήγαινε? Και 500 μαλάκα, κάτω και κάτι χιλιάρι να μου φτάσει. Ναι, όχι 5.000 το κάνω, να πατάω μόνο στα όνειρά μου, να μην έχω δρόμο να πατήσω. Εδώ 500 και δεν έχω πάνω το πατήσω.
Στα 100 δεν κρατάνε καπιτάν Κώστα, θες εσύ. Αλλού είναι, εντάξει. Ναι, αυτό ακούμε. Η Αντλία Αντιμονιού. Φτιαγμένος για αυτό το αμάξι, ελαφρύς, μικρός, σαν Ιαπωνέζος. Κρατάει τώρα. Αν είναι πλούσιο. Είναι 18. Τι θερμοκρασία έχουμε νερού? Έχει φτάσει πάνω από τη μέση. Εδώ τι λέει? Άλλαξε. 27. Πάνω, που είναι πολύ πλούσιο ή δεν έχουμε νερό και το μετράει. Αυτό αλλάζει πρόγραμμα. 28 ανεβαίνει. Αλλάζει πρόγραμμα. Να δει λίγο για νερά. Ας βάλω λίγο τα μούτρα και να δείτε λάδια νερά. Έχει κάψουλο εκεί μέσα, θα σου ρίξω ρε. Και νερά να δούμε και μυρίζει και κάτι τώρα. Μήπως κανένα συμβάντας τρώγεται. Εδώ, κάτσε εδώ να δούμε νερά και τέτοια. Πάω το κάτω εκεί. Δεν ξέρω, είναι δικό σου πόξιλο. Δεν ακούω, κράτα λίγο ρε, κράτα λίγο. Από εδώ πια. Είναι συνδεμένος λέει. Γιατί? Πώς δεν είναι? Πώς είναι, γιατί δεν γίνεται το αυτοκίνητο, μόνο στο τέρμα του καζιού. Γιατί ακόμα δεν στη βγάζει. Και μπορεί να είναι επειδή άλλαξε το... Επειδή άλλαξε το... Κάτι δεν είναι συνδεμένο σωστά. Χωρίς map δεν παίρνει. Χωρίς map δεν παίρνει, δεν μισάρει ποτέ. Τα νερά ρε. Πίεση, Τα νερά να βλέπαμε. Δες τα, άνοιξε και δες τα. Εσύ το κρατάς τώρα? Ναι, δεν κρατάει αλλιώς. Ναι, άμα είναι 10 εδώ, στεγνώνει σιγά. Να ανεβεί το νερό. Να πάει λίγο 60 να μπει στο πρόγραμμα. Είναι πλούσιο πολύ και πάλι και πιο. Γιατί το κόβει λίγο? Γιατί ο Ρώτος δεν παίρνει 10 πισό. Κρύος. Άμα τον πας στη 10 θα πάρει μπροστά, θα πάρει ποτέ. Θέλει κάψιμο στην αρχή. Να ανέβει λίγο στους 60 και πάει να μπει στους χάρτες τους. Θα δει, θα σας αρχίσει να στεγνώνει αυτό. Έτσι μόλις πάει 10 μισό πάλι πλούσιο θα είναι. Πρέπει να πάνω εδώ 14 δηλαδή. Το τιμόνι εντάξει θα πήρε τα υγρά του, θα βάλουμε. Το καπάκια μου. Το καπάκια μου. Εντάξει, τουλάχιστον δεν πετάει. Το μοτέρο δείκτης νερού. Εντάξει. Δεν είχε νερό πολύ γιατί δεν έχει αέρος τώρα. Δεν είναι καψαρία. Επειδή έχει πολλούς τέτοιους μέσα. Κρατάει. Πάλι είναι 10. Είναι 10 γι' αυτό. Κράτα το κι άλλο να πάει στους 70 και πάνω μπαίνει στο final ή στους 80. Εκεί πρέπει να είναι στεγνό, έστω 10 μισό θα είναι ρε που είσαι κάτω. Γιατί ξεκινάω με... Δεν έχω το τέτοιο μαζί τώρα. Ναι, με το άμα είχα έστω το controller μου αλλάξει να φέρω από το FC. Αλλά ακόμα πίσω βγάζει ντουμάνια. Εντάξει, είναι και η βαζελίνη μέσα, η πουτάνα για να φύγει μέσα από τα Apex εκεί που χώνονται παντού. Δεν το κλείνεις. Καπάκι, θα συμπληρώσουμε σε λίγο. Μηδέν 2. Εκεί τι γράφει? 0,5. 0,2. Δεν είναι normal αυτό. Λάδι έχουμε. Να σβήσω να δούμε μία. Δεν σβήσει. Τα κατάφερες, το κάνει κι εγώ. Τι έπαθα? Φύγε από την πάνω μεριά. Το σβήσει την ώρα που ανέβαινες και... Μόνο κόφτες σύφης, μόνο κόφτες. Λάδια να δούμε. Βάλτε το λίγο στην άκρη γιατί θέλω να βγάλω αμάξι για να Το κλείσουμε την σμπρώξουμε, πόρτα. το Ή βάλτε το μέσα ή έξω. Τώρα λες να μην πάρει. Δεν ξέρω. Να μην το βάλω, έτσι είπε. Βάλω, εντάξει, άσε το καπό σιγά σιγά. Άστο. Να βάλουμε και λάδια μάλλον, δεν ξέρω, δεν έχει πίεση τώρα. Εντάξει. Όχι με δύναμη, το αφήνει σιγά σιγά. Άστο, εντάξει, εντάξει. Πάλι ντουμάνια βγάζω. Πρέπει να πας πάνω στις 6 τώρα, οπότε άστο. Σαν το Τζέλικα με το... Πες με τη μούρη ρε μαλάκα, σιγά. Όπα. Εκεί. Παναγιά μου. Εντάξει, το συνήλθε.
Βέβαια είναι πολύ πλούσιο ακόμα. Ανέβασε νερά. Βάλα νερά τώρα και ανέβασε το sensors απότομα, τα διάβασα. Μήπως έχω πρόβλημα με κανένα τέτοιο. Με κάποιο στοιχείο είναι βουλωμένο. Και τα νερά μαλακίζονται. Νερού ρε. Τι έχει γίνει ρε, και ο τρακαδέρς μου είπε ότι έχει γίνει. Και γιατί και το άλλο μοτέρ δεν είχε νερά μέσα, φίλε. Αλλού ήταν το πρόβλημα τα νερά που τα φούσκωνε και τα πετούσε και αυτά. Το κύκλωμα νερού μου. Περίμενε να φέρω κάτι το κρατήσουμε του. Τον σύνδεσες? Α, το σύνδεσες. Και τι πώς θα δεις το φυσίξιμο αέρα? Με το στόμα. Θα το πιάσει? Έχω ένα καλυπεράνω αισθητήρα. Ναι, στο δικό μου το όργανο τα φυσούν το στόμα δεν έφυγαν τίποτα. Πόσα PSI φυσάγω τα πνευμόνια? 5 PSI δεν φυσάς. Ξέρω εγώ. Είμαι ασθματικός. Εκεί βλέπετε τα μυστικά του χάρτη του Σύφη. Γι' αυτό παίρνει άλογα το Σύφη. 200 PSI πόσο μπαρ είναι, γιατί δεν μετράει σε μπαρ? Φύσα. Στέλνει. Αυτό κάνει και σήμερα δεν στέλνει τίποτα. Μαλάκα, δεν μπορούν να κάψουν απλό αισθητήρα. Και εγώ μου έχουν πει ότι άμα πάει ρεύμα στο αισθητήρα στη γείωσή του και πάει 12 στη γείωση αντί για γείωση, γιατί όλο ο σένσορας είναι γείωση με το μοτέρ. Με το που τον βιδώσει πάνω γίνεται γείωση κι αυτός. Αλλά έχω δώσει λεφτά και στις μαλακίες. Τώρα. Πάλι λεφτά, ακόμα δεν έβαλε το μοτέρ, ακόμα δεν δούλεψε. Φίλε, τι λεφτά να σου δώσω. Αυτό δεν θα δουλέψει ποτέ. Ναι. Ωραία, ωραία. Καλά, ρε, το συλλεκτικό, το μπουκαλάκι που είχα εκεί πέρα μου το έβαλε στην εισαγωγή. Μου χάλασε το design. Το φτιάξα, δεν το Το φτιάξες. Το μάτι δεν με έπιανε με εκείνο. Βάλαμε αυτό να δω τώρα. Α, τον έπιασε κιόλας. Α, τον έπιασε και με τέρα. Σωστός. Σωστός. Είδες εκεί, φτιαγμένο για αυτά είναι. Έχει τη βάση εδώ, το βάλω εδώ κάποια στιγμή. Ποια βάση? Έχει εδώ τρύπες για να βάλεις. Είχε μια άλλη μαλακιά. Βάλω μια λαμούλα εκεί για να το πιάσω εκεί. Ας που και εκεί μια χαρά είναι. Όχι, μια χαρά είναι. Για να μπορώ να το βγάλω κιόλας εύκολα. Δεν μπαίνει κιόλας εκεί έτσι όπως το θέσεις. Για κοπάνω το υλικό. Άντε να δούμε. Ρε μαλάκα, αυτός ο Σύφης δεν μπορείς να πεις το κάθισμά σου μετά. Το... Μαλάκα, ναι. Γαμό. Πίεση μετράει καθόλου γιατί είχα στο σένσορας, τέλεια. Δείτε τι ωραίο που συμμαζεύτηκε. Μην πείτε τώρα, δεν είναι ωραίο. Αυτός ο σωλήνας θα γίνει μαύρος με ηλεκτροστατική. Θα φτιάξω εδώ έναν άλλον τώρα με τον καθηγητή που λέγαμε, τον David, να φεύγει κατευθείαν από εκεί και να μπαίνει μέσα, όχι όπως αυτός να φεύγει μέσα. Θα μπει και ο άλλος εκεί μπροστά. Θα αλλάξουν και αυτά από μπλε κόκκινα, τα κολάρα, αφού ξέρω τώρα τι διαστάσεις είναι και γωνίες, θα τα βάλω κόκκινα. Θα βαφεί το δυναμό που δεν το έβαψα γιατί δεν βάφησε έτσι απλά το δυναμό. Και ουσιαστικά δείτε το μηχανοστάσιο μετά. Και αυτό το ασημένιο θα βαφτεί. Θα φύγει όλο η γωνία εκεί, θα είναι κόκκινο firewall. Και το αμάξι έχει φτάσει σε άλλο επίπεδο. Και τελευταία θα συμμαζέψουμε αυτά. Που γίνεται χαμός. Θα δω που θα μπορώ να τα βάλω. Τα φέρω εδώ κάτω κάπως. Όμορφα και ωραία. Οι καλωδιώσεις είναι. Αλλά. Μόνο να κράζετε, ξέρετε.
Δείτε τι όμορφο. 2-3 λεπτομέρειες ακόμα και είμαστε ok. Εδώ πάνω που έχουμε κάνει τον αχταρμά με τις υποπιέσεις θα φύγουν όλες γιατί θα πάρουμε πίεση από το τούρμπο. Θα κάνουμε εδώ μια τρύπα στις κάτω. Βλέπετε που πηγαίνουν οι υποπιέσεις. Οι υποπιέσεις πηγαίνουν κάτω στο... Να, από εκεί. Κατεβαίνουν κάτω, από εδώ. Κατεβαίνουν κάτω στις external. Δεν πατούσε κάποιο μπουζίδες τώρα τι βελούδο είναι. Κάνει τον μπαρμπίρι. Το μπρουζί το κάνει. Μην πατάς γκάζι. Τώρα μπορείς να πέτεις αλλά λίγο γιατί δεν είναι Bridgeport. Δεν κάνει μπουρμπουρ, κάνει πρα. Είναι large street ας πούμε. Το οποίο όμως έχει λίγο overlap. Ακούς? Ακούω το πρα. Έχεις τώρα το σωστό το ρότερο στο μαγαζί σου. Τώρα. Σαν παπάκια κάνει. Αν την πήρα αυτό να βάλω και προς το Honda τώρα, Έτσι. Τι, κάτω στο άσπρο. Ποιο άστο, το Honda. Όχι, το δικό σου το άλλο το άσπρο. Καλά το είπες, μπορώ να καταλάβω τι εννοείς. Το καπάκι. Μαλάκα, αυτό θα σου ψάχνω. Ο Νίκος μέσα λέει. Εκεί είχε πέσει, κάπου το πήρε ο Νίκος. Να το πελούδο. Θα κάνει τα μπραμπρά του, παιδιά. Ναι. Είχε πέσει εκεί όταν το κόψαμε και μετά νομίζω πήρε ο Νίκος στο αφήτρο εκεί. Ναι ρε, και ο εγκέφαλος τώρα κάνει λίγο, διαβάζει μόνος. Auto calibration. Κάνει auto calibration. Αυτό είναι, δεν είναι? Είδες πως το έβαλες, έστρωσε. Έχανε συμπίεση από εκεί, θα σβήσει. Δε, βγάλτε. Να τα πριπρι, αρχίσανε, εδώ είναι. Αυτό που ακούς τόση ώρα που κάνει, ανεβάζει, κατεβάζει, είναι επειδή κατάλαβα ότι έχει αλλάξει όλη η ογκομετρία του μοτέρ. Κάνει μέχρι ένα σημείο παορευσή, κάνει οτοδιάγνωση. Επίσης θα βελτιώνεται κάθε φορά, μόλις το σβήσω, το βάλω, κάνει κύκλους. Δες το. Mini Bridgeport. Λίγο όμως, όχι το άγριο εκείνο. Και κάνει έτσι τώρα επειδή η εξάρτηση είναι βουλωμένη. Είναι αθόρυβη δικιά μου. Αν ήταν ανοιχτή θα κάνει βρε. Νερά. Σβήσει το Γιάννη. Νερά. Μαλάκα, πάλι να ανεβάζει νερά. Μήπως είναι άλλο το πρόβλημά μου? Το ένα το κολλάω, το ventilator. Δεν έχει σημασία ρε φίλε. Πάλι ανεβάζει νερά και το άλλο μοτέρ δεν έχει νερά μέσα. Καλά ανέβασε θερμοκρασίες νερού, μήπως έχει βουλώσει κάποιο ψυγείο. Παίζει με τη φώκια που βάλατε. Ανέβασε 101 λέει. Μαλάκα ανεβάζεις, μην ανοίγεις έτσι, βλάμενος είσαι. Πάλι βαρά τα νερά μέσα. 101 ανέβασε. Δεν έχει αέρα μέσα, ρε. Αυτό είναι ή έχω βουλωμένο κάτι? Γιατί το ίδιο πράγμα μου έκανε και με το άλλο το μοτέρ. Και γι' αυτό νομίζω ότι έχω πρόβλημα. Βασικά δεν ξέρω το συγκεκριμένο μοτέρ, αλλά πολλά μοτέρ θέλουν ειδική εξαέρωση. Το ξέρω, έχω το οργανάκι πάνω. Άμα δεν την κάνεις πώς θα πάω να το φέρω. Και τώρα μην τα ανοίγεις, γιατί τζάμπα αέρα παίρνει το κύκλωμα μέσα, μην τα ανοίγεις. Θα κρυώσει λίγο. Δεν παίρνει αέρα. Άνοιξε τώρα. Δεν παίρνει αέρα μέσα δηλαδή. Θα βγάλει νερά, μετά τι θα πάρει μέσα? Ατμό θα βγάλει και μετά νερά. Να εξαίρωση. Τη βγάζουν σαν ατμό. Όχι, δεν έχει. Είναι πολύ δύσκολο στην εξαέρωση. Βάζεις πάνω ένα χωνί που έχω, δεν το έφερα κι αυτό. Βάζεις ένα χωνί που έχω πάνω, το γεμίζεις 2 λίτρα και το αφήνεις σιγά σιγά και κάθεται. Γιάννη. Δες πόσα αέρα έχει μέσα. Μίλα, θα σε πω μετά. Βλέπεις πόσα αέρα έχει μέσα. Και δεν είναι νερό αυτό βρασμένο νομίζω. Σε κάθε βαθμό δεν θα βρει το παραφλού. Τώρα επειδή αλλάζει την πίεση, το νερό βγάζει στην ουσία. Δεν είναι, αέρας είναι. Παρόλο που φαίνεται έτσι πιεσμένο. Είναι υποπίεση μέσα. Το νερό είναι υποπίεση. Τώρα εσύ χαμηλώνεις την πίεση και ατμοποιείται. Ναι, αλλά δεν πετάει νερό έστω σε ατμό. Πετάει αέρα. Πιεσμένο που έχει. Για υποπίεση που είναι. Και ο αέρας είναι υποπίεση. Δεν έχει τόσο αέρα μέσα. Αν έχει τόσο αέρα μέσα θα ήταν κολάρα τέρατα. Αλλάζει την πίεση τώρα και δημιουργείται αυτό. Ναι, φεύγει από μέσα έξω. Αλλά τι φεύγει από μέσα, νερό, όχι. Αέρας. Αυτό που βλέπεις νερό είναι. Από το νερό γίνεται αέρα. Δεν είναι υδρατμός, φίλε. Δεν βγαίνει υγρασία καθόλου. Μήπως είναι αέρας που μας. Εντάξει, θα βγάζει και λίγο υδρατμό, αλλά
Το έχω δει να βγάζει αυτό που λες νερό βρασμένο και πετούσε. Εντάξει, εκείνο είναι το άλλο άκρο. Ναι, έτσι νομίζω εγώ. Τι μήνα από εκεί από πάνω τι είναι. Πω, δες τώρα που έφυγε ο ρυθμιστής πίσω από εκεί. Άντε σε όλος ο χώρος, βλέπουμε κέρα, βλέπουμε τα πάντα. Δεν τα πάω τόσο. Δεν έφυγε. Εσείς από πάνω το ήταν που είχες. Το ήταν. Το δέσιμο που είχε. Η μπαρά. Η μπάρα εδώ είναι ρε μαλάκα. Αυτά εδώ δεν τα έβλεπα, ο ρυθμιστής εδώ ήταν. Ο Μιστάκος είναι ένα πραγματάκι τόσο. Ναι, με τους Καλά, θα δούμε όταν πάμε την μπάρα. Έφυγε λέω ότι μισθείς κάνει στον χώρο. Μια μούφτα είναι ο ρυθμιστής. Είναι το γουρούνι και δεν είναι αυτό. Ναι, η μπάρα έρχεται από εδώ πάνω ακριβώς. Εδώ. Εδώ έρχεται. Κλείνει αυτό. Εδώ αυτά όλα είναι και ήταν και ο ρυθμιστής εδώ. Να το βάλεις εσύ, βάλε καλό. Πώς ήρθε. Α, έπεσε μόνο του, είδες. Μια φύσα ρε φίλε, περιμένω ρε Σύφη. Από την Αγγλία, Το ξέρω. Γιατί Αγγλία είναι το παιδί. Σε ευχαριστούμε καταρχάς. Τσακμάκι, Αυτά ήταν. Είδες βγάζει τις μπουλίτρες τώρα. Δεν βγάζει τις μπουλίτρες, αλλά ήταν αέρας. Κατευθείαν έβγαλε αέρα από τις μπουλίτρες. Μην βγει η φώκια από μέσα και χαιρετήσει. στο ρελατί του εσύ από το βάρη. Ναι, ό,τι θέλω κάνω. Γιατί πόσο είναι τώρα. Είναι χίλιες, μαλακαρότονος στηριδωμένος είναι κάτι 1200. Μα θα δουλέψει καλά μόλις στεγνώσει. Μόλις πάει εδώ. Είδες, 11.30. Καταρχάς κάνει ο Πάουρης τώρα κάνει τους κύκλους του. Επειδή κατάλαβε ότι όλα αλλάξαν αγκομετρικά, κάνει τους κύκλους του. Θα στρώσει και θα δουλεύω γύρω στο 11.30 με 12 και θα είναι βελούδο με το καύσιμο. Δεν χρειάζεται. Είδες, τρώνει, δεν είναι. Και μόλις πας. Το έδωσα και βγάλει. Το νερό πόσο είναι τώρα. 77. Στο 80 θα μπει στο τελικό πρόγραμμα. Πόσο είναι το μείγμα. Δεν είσαι πιο κάτω. Άστο λίγο. Α, είδες, λίγο ήρθε. Θα το πάω 11.30 και θα είναι τέλειο. Ας που το 18 είναι το κλασικό μαγικό νούμερο. Όποτε έχεις πρόβλημα ρελαντί με το ρότορο, το πας 18 και ξέρεις ότι εκεί θα δουλέψει. Ναι. Η διστρώνει ή όχι. Ναι. Αλλά μ' αρέσει τώρα, κάνει λίγο τον bridgeport του. Και αυτά τα μπερδεματάκια που κάνει μπορεί να τα κάνει και λόγω του overlap. Γιατί οριακά. Ποια? Η μπιέλα. Ναι. Εδώ το καλλιτέχνη. Έκανες, πες μου λίγο μικρός, έκανες με εκείνο τον πυλό που γυρνάς με το πόδι και γυρνάει και. Τι το θυμήθηκες τώρα. Το Σύφης με βοηθούσε. Άντε Σύφη, πάρ' το 5 μέρες για στρώσιμο. Ξέρεις εσύ. Εδώ μόλις το βάλαμε μπροστά και το στρώσει 5.000 φορές έβαζε εκεί πέρα. Εντάξει, Μαλάκα έσβηνε, δεν κρατούσε το καημένο. Άμα είσαι τόσο καλό και θα κρατούσε, αφού τα ψήνει. θα πρέπει ξαναπήρε. Πώς πήγαν τα νερά. Γιατί πήρε με 78, άισβησε. Γιατί εκεί έγινε το δίδυμο. Κάθαρα πώς είναι, έχει κοπείς. Κοπείς της κάθαρα. Ναι, δεν την βάλαμε, τώρα την πάρω μετά από εκεί. Καταρχάς θα ξαναλλάξω όλες τις κοπίες γιατί είναι λίγο μπουρδέλο. Όχι, δεν φταίω ο Αλέξης, ήταν από πριν μπουρδέλο. Και έγινε και η σφύρα τα πίνει. Ποια. Τι είναι εκεί. Αυτή είναι η Ντίζα. η Ντίζα. Ναι, όχι, ο Αλέξης θα βάλει τα σημάζευση. Απλά ήθελα λίγο. Ρε μαλάκα, το βγάλω το βάψω αυτό όλο μαζί. Άστο. Δεν χρειάζεται να βάλω. Βάλε ένα μαρκαδόρο. Παιδιά, τώρα σοβαρά. Δεν μας αφήνει να μένει σοβαρά. Ναι, ναι. Όπα. Turbo search έκανε, το είδες, γιατί δεν έχω τη σκάστρα ανοιχτή. Δεν έχουμε υποπίεση τη σκάστρα. Ήρθανε, ζεστάθηκε. Ναι, ήρθανε νερά. Χλιαρώνει βέβαια, θέλει κι άλλα. Σβήστο να μην παραζηταθεί και ξαναβάλουμε κι άλλα. Τον άρεσε τώρα, πες. Ναι, ναι. Είχε και τον άρκους. Έμαθε και τα κόλπα αυτή που κάνει παλιή. Ανεβάζει τροφές λέει και το σβήνεις να μείνει στεγνός ο. Έκανες και καλά. Δεν χρειάζεται, το ξέρω, μαλάκα είναι ένα και ένα. Τώρα κάνουν χάλασε δύο. το Ζήγης μάτι, θα τρέμει όλο το. Ναι. Ωραίο αυτό. Δεν είναι αυτό το άλλο το είχαμε πει. Όχι, το μαμά είναι, το βάψα απλά. Όχι, ρε, κάτι άλλο δεν είναι. Δεν έβαλα του Νίκου που με πήρα το μεγάλο. Του Νίκου θα μπει μετά και θα έρθει μέχρι εδώ, έρχεται του Νίκου. Και από εδώ θα συνεχίσω με ένα custom από εδώ, σωλήνα και τελείωσε. Θα αλλάξω. Το σίγαμα που λέει ήταν πάνω πάνω. Το σίγαμα είναι Ήταν η αυτό. μπάρα από πάνω, γι' αυτό και το θυμάσαι. Όχι, όχι, ήταν αυτό ρε. Καταρχάς είναι πλαστικό αυτό, παιδιά. Δεν μπορώ, θα με το πετάξω μόλις πατήσω. Θα γίνει όλο. Θα αλλάξω σωλήνες εδώ. Θα φύγουν τα κολάρα, αυτά θα γίνουν μαύρα. Και αυτό θα βαφτεί μαύρο και το δοχιάκι μαύρο. Είσαι έτσι, βάψε από πάνω. Όχι, Ναι, ρε, ρε. εντάξει, είπαμε τώρα σοβαρά. Έλα ρε. Γιατί. Πες τον Αρσενέ το βάψε από εδώ. Και μετά το μάξι θα έχει μαζευτεί. Αυτά εδώ θέλω. Θα έρθω μια μέρα ή θα έρθω κάποια μια μέρα να κάνουμε. Δεν είναι κάτι, θέλω να τα μεταφέρω σε κάποιο Πάνε και σημείο συνεκάθεσαι ή εδώ στο κάτω. τραπέζι, κάνε αυτό. Κοίταξε να δεις τι μπορώ να κάνω. Θα πάω Για να... ασφαλιοθήκη είναι, δες την εδώ, στον Ναι, αέρα. θα πάω να κόψω ένα μεγάλο κάρμουν κομμάτι και θα το βάλω έτσι από το πάνω, μην φαίνεται τίποτα. Είναι και αυτή μια. Ζάχαρη. Μαλάκα, μ' αρέσει ο τρόπο σκέψη. Θα πάρουμε ένα μεγάλο έτσι, Όλο το ποτέ. θα το κάνουμε όλο. Να μην φαίνεται τίποτα. Εδώ μόλις τελειώσουμε τις σωλήνες, βάζουν ένα ωραίο από εδώ, το πιάμε μέχρι Ναι, εκεί ναι, και σαν γίνεται αυτό ωραίο. που είχε ο Και Νίκος. αλλά
Θα πρέπει να κόψω εδώ λίγο για να χωράνε αυτοί. Και είναι ωραίο, ναι, σβήνει όλο το. Μπορούμε να βάλουμε ένα charge cooler να έρχεται όλο έτσι εδώ. Μπορούμε να το κάνουμε turbo compressor. Να βάλουμε ένα compressor Το βγάλει στα μάτια. Ψήφι το κουμπάνι. εκεί κάτω. Σκάστο. Το τσόκ, το τσόκ. Το κοκκινάκι το φωσφορούχο δεν είναι άσχημο εκεί κάτω, το βλέπω. Και τώρα έλειψε γιατί το πάτησε με γκάζι και δεν είχε κάψιμο καθόλου. Α, δεν πάτησε γκάζι. Για πάμε να ποτίσουμε να δούμε δουλεύει. Το κομπρεσέρ είναι πάνω, μαλάκα. Κάνει, τα κάνει, το κάνει. Αλλά το κάνει γλυκά. Μαλάκα, δεν θα βγάλεις πολλά χιλιόμετρα με τον beach sport. Δηλαδή θα βγάλεις 15. Δεν μ' αρέσει εμένα στο φανάρι τώρα. Εγώ μ' αρέσει το βελούδο, γι' αυτό έχω τρελαθεί με το εξακύλινδρο. Να το. Τι. Σβήστο. Εξαγωγή έχει. Πού ρε. Μαλάκα εσύ είσαι μηχανικός βρες. Το μαμά δεν έχει, το κόγιο έχει. Εκεί τι είχα και δεν τα βλέπα. Α, είχα αυτό. Τόσο και ήταν αυτό εδώ πάνω, δεν το βλέπα. Το κατέβασα εγώ κάτω όταν βγάλαμε το τέτοιο. Αυτό τι είναι. Οι βάσεις από το παλιό σου τέτοιο. Αυτή τα μπριζάκια από το κουμπόνα εδώ πάνω. Εντάξει. Καταλάβες. Ναι. Εντάξει. Χοντρά, mission accomplished. Κύριος. Και θα το έχεις κάνει και σε 2 μέρες το έχεις κάνει, άμα δεν μας έλειπε ο Δεν δίσκος. μου αυτό αφού δεν είσαι. Δίσκος περιμέναμε να έρθει από την Κρήτη, ήρθε λάθος. Τα πράγματα περιμέναμε τις φούσκες, τα είχε σπίτι, πουτάνα όλα. Τα λέει. 3 μέρες δουλειά ήτανε μαλάκα. Και εγώ τα λέω. Ούτε. Άντε, πάμε πάτημα. Στρώσιμο. Όπως κάνανε οι Ιταλοί. Σε κάτι λάντσε παλιά και Μαλάκα, τέτοια. να σου πω κάτι. Θα δεις το χώρο το δικό μου, θα το τελειώσω. Θα δεις το ρώσιμο. Δεν μου έχω. 100 χιλιόμετρα. Εγώ όλους τους ρότορες μου τους έκανα 200-150 και μετά Στρώσιμο, άρχισα γάγκα. Άσε με τώρα να μου στρώσουμε. Και γι' αυτό άντεξε το μοτέρ. Άμα κάνει κύκλους ζωής και ζεσταθεί και χρεώσει, τελείωσε. Τι να. Σίγουρα. Μαλάκα. Εξηγητώνεις. Ρε εσύ, Άλεξ, Το άστο. γάμι στα ματάκια. Όχι, σου όχι, με το. τώρα. Με γάμο την πουτά. Μαλάκα, το έχω κάνει πολλές φορές τέτοιο. Άστο, θα το κάνουμε με τον κλασικό τρόπο. Πήρε. Άσε το ράμπο να δείξει τα μπράτσα του. Μα το πρόβλημα δεν είναι το ψυγείο. Δεν κρατάει το ψυγείο νερό. Μέσα ο ρότορας κρατάει αέρα. Δεν κρατάει το ψυγείο αέρα. Άσε το ράμπο να κάνει τη Ποιος δουλειά είναι του. η τίτης, Άντε, να το δούμε τώρα. Νερό θα βγάλεις κατευθείαν. Δεν είναι σαν τα λαμάξια που το ψυγείο κρατάει τον αέρα. Έχει μέσα τόσους διαδρόμους για το νερό, το μπλοκ, που εκεί κολλάει ο αέρας. Το βάζεις, το βγάζεις. Ράγεις γιατί είναι το intercooler από κάτω και επειδή όλοι στηρίζονται εδώ τα κάνουν. Όχι, εσείς γενικά που στο κουμπάει κάτι κάνει εδώ, κουμπάει και ραγίζει. Είναι η μύτη του intercooler, έχετε μέχρι πολύ πάνω. Για να σε βάζει ένα λάστιχο. Κάποιος που θα πάει για βάψιμο στο μέλλον αυτό όλο, θα βγει ο προφυλακτήρας και θα κατεβάσει το intercooler μισό πόντο. Όχι, δεν κρατάει. Έβγαλε. Πήκα στον αέρα είναι. Κατευθείαν εγώ. Μα δεν φτάνει το νερό μέχρι εκεί. Μαλάκα είσαι χαζός τώρα. Δεν υπάρχει. Άδειο είναι όλο. Πάλε από πάνω κατευθείαν. Έχεις και εκείνο να παίξει μπάλα, μα θες, Τι Για. Την υπερχείληση είναι και εκείνο έχει το Άσε CS το στο ράμπο καπάκι. να κάνει δουλειά. Εσύ ποιο είσαι, μόνο τα ξέρω, αλλά είσαι. Όχι. Μαθαίνω τους καλύτερους όμως. Δεν σε δω αέρα, δες. Τώρα βγάζει Άλεξ. Ακόμα αέρα έχει. Κάτι παλμούς κάνει. Κατευθείαν Το μαλάκα. μαμά δεν έχει νομίζω, το κόγιο έχει εκεί πάνω. Το οποίο το έχω σπίσει ποτέ. Σε όποιον έχω βάλει τόσο καιρό μοτέρι οτιδήποτε και αυτά, κανένας δεν μου το άνοιξε εκεί, ξέρω. Δεν πειράζει. Όσο ζεις μαθαίνεις. Είναι, τρακατέλες δεν είναι κανένας. Και Άλεξ. Ράμπο και. Δεν είπα αυτό, όσο ζεις μαθαίνεις. Όχι, το εννοούσα αυτό που είπα, ρε φίλε. Εντάξει, άλλος μηχανικός και άλλος μηχανικός. Όχι φίλε! Όχι, το εννοούσα, δεν γαμίσεις, το μη σπάς. Άντε με το ξακατεβάσουμε. Δώδες, έχει πάρει. Και θα δεις, βλέπεις. Αυτά πάνε τώρα μέσα εκεί το μπουρδέλο. Θα σταματήσει να πει. Κάποια στιγμή θα σταματήσει, χαίρομαι πολύ, Άλεξ. Θα σταματήσει, μαλάκα. Τι είναι. Θα το ξαναβάλω μια φορά να κυκλοφορήσουν πάλι, κλείσει το για λίγο, χωρίς να σταθεί και το ξανακάνεις. Γι' αυτό βάζουν αυτή τη μαλακιά που σου είπα, τη βάζουν εκεί και τελείωσε η υπόθεση. Δεν χρειάζεται εκεί. Κάτι έγινε, κάτι κάναμε.
Μαξί, το βλέπω όμορφο και ωραίο, θα τελειώσει. Αυτή η σωλήνη στο air conditioner, φίλε, εδώ μπροστά. Γάμισε. Μην πω τώρα το φίλο μου, που κάνει σωλήνη στο air conditioner, του περάσει από πίσω. Το πω πέρα από πίσω που έχει ο αέρα και φέρνει από εδώ. Και τελείωσε η υπόθεση. Σιγά μην το κάνει αυτό. Ναι, ρε, εύκαμπτη είναι. Έλα, μαλάκα, γάμισε μας τώρα που είναι εύκαμπτη. Ρε, μαλάκα, σοβαρά τώρα. Δεν θα γίνει. Αλουμίνιο είναι αυτή ή μπορεί να βάλει χαλκό. Αχ, θα το κάνω για να φαίνεται όμορφο το μοτέρ και θα στρελάνε όλου. Να, το βλέπω ήδη από που θα έρθει. Από εκεί βγαίνουν, θα περάσουν πάνω από εδώ. Κοίτα το καλά. Και θα φύγουν από εδώ. Μην μπέκδευτείς. Το κοιτάω. Ρε μαλάξε τα καπάκια. Αυτό το καπάκι 10 φορές έχει. Μέχρι να μην το βρίσκουμε μετά. Για δώστε να δω. Πάλι σύφης μπήκε μέσα, δεν φτάνει ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό το παιδί ρε μαλάκες. Μπήκε ο Νάνος μέσα. Θα κρατήσει μόνος σου μπουρδέλο, δεν πατάω εγώ πόδι, δεν έχω πόδι κάτω. Κράτα μόνος σου, μάθε να κρατάς μόνος σου. Είδες που μαθαίνεις, είδες. Θα μείνουν και ο βενζίνη σε λίγο μάκες. Να τα μπρίσκω, τα ακούτε. Καλώς τα αγόρι. Δεν έχουμε πίεση λαδιού, υπάρχει προβληματάκι, θα το δούμε. Μπαρμπαρίζουμε όμως. Τι? Μην ανεβάζεις πάρα πολλές στροφές γιατί δεν έχουμε πίεση λαδιού. Αν και όταν ανεβάζεις έχει πίεση. Τι είπες? Τώρα ένα έστρο. Ρε, το μπρι που κάνει είναι επειδή έχουμε κάνει porting μέσα. Έτσι κάνουν οι ρότορες όταν είναι. Δεν είναι πρόβλημα. Το βρου, θα ξανακάνει. Έτσι τουλάχιστον πρέπει να δουλεύει. Ναι, έτσι δουλεύει. Ναι, δεν μπορεί να είναι τώρα. Όχι, αυτό που κάνει είναι επειδή έχουμε κάνει porting μέσα. Έτσι κάνουν. Δεν είναι. Έχεις οι ρότορες στα βίντεο που κάνουν μπρα που λένε όλοι. Γιατί λέμε ο ρότορες κάνει μπρα. Επειδή κάναμε porting. Σαν να βάλαμε αγωνιστικά έκεντρα, να το πω έτσι. Πάει κάτα λίγο. Τι να κρατήσει. Θα το βγάλουμε. Τι θα το φέρει? Σβήσει το μοτέρ, μαλάκα. Ένα σε τρία είπε, κάτσε, σβήσω εγώ. Κάπου από εκεί μην αγχώνεσαι μαλάκα, δεν θα σε πάει το μοτέρ μέσα. Δεν το πούστη ρε λαμασέρα. Τώρα το νερό δεν ανεβαίνει, εντάξει, 80 είναι 80, εκεί κόλλησε πόση ώρα. Άρα είμαστε γέμιση. Εντάξει, σιγά σιγά αν είναι κάτι να το κάνει. Θα βάλω ένα ακόμα σένσορα πίεση να δω τι γίνεται και θα δούμε από πού είναι. Σου θα βάζω το μαμά δίκτυο. Έσπασε ο μαμάς δίκτυο. Να βρεις ρε. Θα βρω. Άρα, μην το σηκώνεις. Άστο εκεί. Με τη γλίτσα εδώ σαν τον. Τι, το πετάς αυτό το καπό. Όχι ρε. Με τις μαλάκες που βλέπεις. Γιατί σε λένε? Ο Γιώργος ποιος είναι? Τσακ Νόρις. Ο Γιώργος είναι ο συντροφάγος. Ο Τσακ Νόρις. Το θυμάσαι, ο Γιώργος είναι, θυμάσαι από το James Bond εκείνο με τα χρυσά δόντια που έτρωγε σίδερα. Ναι. Αυτός είναι. Τον ρίχνει ύψος και κιλά εκείνος. Εντάξει, είναι μαζεμένη μορφή. Είναι Ιαπωνέζη JDM version. Ο άλλος ήταν Ρώσος, τι ήταν. Ποιο εδώ πάμε αυτό, ρε. Ποιος είσαι, δεν είναι? Εγώ ποιος είμαι? Εσύ είσαι πολύ Ο Drift King είναι, ο DK. Εσύ είσαι όλοι μαζί. Ο DK. Όλοι μαζί σε. Καταρχάς, κοίτα με λίγο και γέλα με τα δοντάκια σου. Είδες που τη ζωγραφιά που κάναμε. Τη ζωγραφιά που κάναμε στον καράζ, το Βάγγελ, που έχει μόνο δύο δόντια και είναι ολόιδης με σένα. Λέμε τρακατέλ, τον κάνουμε τρακατέλης. Αλλάξε το όνομα. Να πούμε χρόνια πολλά στον Αποστόλη τώρα. Όταν το κολλήσεις, άμα το βγάλει, τέλος πάντων, δες λίγο από μέσα αυτά άμα είναι καλά τα πάσα, κατάλαβες. Έχω βάλει δύο πλάκες κολλημένες, είναι με πάσα. Έλεγα λόγια μαλακία. Όχι, δεν έκανα μαλακιά. Καλά είναι τα πάσα, αφού σε διδώνουν έτσι. Εντάξει, δοκίμασε πριν το κλείσεις να βιδώσεις βίδες καλά, να δεις αν είναι καλά τα πάσα. Γιώργο, πού πάει αυτό? Δεν ξέρω. Στον κανάλι. Με ποιο το παίρνουμε? Πόσα πάει? Με τα πόδια, έτσι όσο τα παιδιά. Ποια πόδια ρε, λέγε. Στο λεωφοριάκι αυτό που έκανες με το μηχανή. Ναι. Εκεί μέσα. Προσέξτε, θα ανοίξει τα δύο, έχει ανοίξει. Δύο άτομα με λέει να το πάρουμε με τα πόδια, λέει το πάμε στο μαγαζί. Δεν το πάμε, πόσο μακριά είναι το μαγαζί σου? Το Fiat, το Diablo, το Doblo. Έλα, πάρτε. Το ντόπλο κράμε το. Προσέξτε, έχει ανοίξει τα δύο μας.
Δεν είναι και ελαφρύ το να μην πω. Επειδή το κάναμε πολύ ενισχυμένο πάνω κάτω και έχει βγάλει βάρος. Ανοιγεί. Κάτσε να δω. Άστο. Α, καλά. Δύσκολα είσαι. Μια χαρά είναι. Όχι. Άλλη επιλογή δεν Άνοιξε το ρε μαλάκα, άνοιξε το. Πώς το βάλεις το πάνω, μα θα σπάσει. Πολυεστέρας είναι. Το βάζουμε εκεί και άντε έφυγε. Τι λες μαλάκα, να έχει και χαλί μέσα να είναι Πάτωμα. Δεν έρθεις να το δεις λίγο γιατί τους βλέπω το σπάνε. Εγώ προς τα κάτω, εσύ προς τα πάνω. Κουμπάρι ανέβασε τα κόκκινα, τι πώς θα κάτω, πώς θα πάνω. Θα πετάξει ένα στο καπό στο κεφάλι του αλουνού. Μαλάκα, με. Το κεφάλι του. Είπα εγώ. Κουμπάρε κι εσύ μέσα κάτσε. Μην φύγεις. Τι γίνεται εδώ. Άστο ρε, δεν πάει πουθενά. Τι έχει, το κεφάλι του πονάει, τι έχει. Μια χαρά δεν είναι. Εξαρτάται πώς θα φτάσει. Πάτε του και ξαναφέρω το μήνυμα στο καμάκι. Καλό τάξη εδώ. Να πούμε εκεί. Τι πάτε. Δεν οδηγά. Α, ναι, έχει άλλο μάξι. Πάλι τα καλύτερα θα οδηγήσω, ρε. Πάλι τα καλύτερα θα οδηγήσω. Πώς γίνεται μια ζωή να μπλέκω σε Fiat μέσα, ρε μαλάκα. Για τις λεβίες δουλεύει. Ναι, Όχι, πρώτη λίγο περίεργο. εντάξει. Αν είναι λίγο πατάς λίγο. Ναι, εντάξει. Αλλά πάλι με Fiat έμπλεξα. Πώς γίνεται Τι αυτό. να κάνεις, Φίλε, ωραίο εδώ όμως. Ναι, Ιταλός. Για να δούμε, πάρει κιόλας. Αρσένη, τα καλύτερα σου κόδω. Τι έγινε, μπαταρία δεν έχει. Εσείς. Δεν έχει μπαταρία. Ρε, μπαταρία δεν έχει αυτό συνδεδεμένη. Μπαταρία! Εντάξει. Αλέκο, Τι, πεσάρεις το φρενό, πεσάρεις το φρενό. σκληρό είναι. Για πεσάρεις το συμπλέκτη. Μια χαρά είναι. Εντάξει, πάτα μέσα. Τι μαλάκας. Τι είναι αυτή ρε φίλε. Α, μετά λέτε τους ρότορες. Και αυτό βλέπω Bridgeport κι αυτό. Άντε, ζώνη και φύγαμε. Τι καθρέφτη δεν έχει. Ούτε καθρέφτη έχει. Θα μου πεις. Τι καθρέφτη, μαλάκα σου κάνει ο κτύπ. Κοιτάω κι εγώ εδώ πίσω, τι να δω πίσω, δεν έχει τίποτα, ούτε παραθυράκια ούτε τίποτα. Καπό είσαι καλά πίσω! Εντάξει, φύγαμε.